άξια τα χέρια του, ικανά να φτιάξουν τα πάντα. Και εκείνος έτρεχε με χαμόγελο και κέφι να κάνει ό,τι μαστορέματα μπορεί να του ζητούσαν οι συγχωριανοί του για να εξασφαλίσει το κάτι παραπάνω. Όχι σπουδαία πράγματα. Κάτι όμως να το πάει στη βαγγελιό του, να φτιάξει ένα γλυκό, να γλυκαθούν και οι ψυχές των παλικαριών τους. Ακόμα και ο ίδιος ο Αριστίδης τον είχε πάρει πολλές φορές για βοήθεια μαζί με άλλους εργάτες. Τόσα στρέμματα με ελιές δεν μπορούσε να τα κάνει μόνος του κουμάντο. Η τελευταία φορά που τον χρειάστηκε ήταν λίγες μέρες πριν, όταν ζήτησε τη βοήθειά του να μεγαλώσουν τη δική του στάνη. Τα ζώα γεννούσαν, το κοπάδι όλο και μεγάλωνε και χρειαζόταν να μεγαλώσει ο χώρος γιατί οι δουλειές δυσκόλευαν. Ο Αριστίδης είχε περιουσία και χρήματα από τον πατέρα του ακόμα, αφού οι αρχοντάκηδες ήταν πλούσια οικογένεια για εκείνα τα χρόνια. Εκείνος όμως ήξερε να μην μετρά τους ανθρώπους με το βάρος της τσέπης, αλλά της λεβεντιάς τους. Και ο Ιάκωβος ήταν πραγματικός λεβέντης. Τώρα, κανονικά θα έπρεπε να πω κάτι και μετά να ξαναδιαβάσω, αλλά σας σύστησα για μένα τον κεντρικό ήρωα, ας πούμε, του βιβλίου. Ας πούμε, δεν είναι αυτός ο κεντρικός. Είπαμε και δύο λόγια για τον έτερο. Ιάκωβος Βενιέρης, Αριστίδης Αρχοντάκης. Αυτό που θα σας διαβάσω είναι και το τελευταίο απόσπασμα, γιατί δεν μου αρέσει να διαβάζω πολλά αποσπάσματα από ένα βιβλίο. Αυτό που θα σας διαβάσω τώρα όμως είναι ένα τραγικό περιστατικό και από αυτό το τραγικό περιστατικό ξεκίνησαν όλα, τα πάντα. Ο Αριστίδης κοίταξε το δεξί του χέρι που κρατούσε το μαχαίρι σφινωμένο ακόμα στο σώμα του Ιάκωβου. Το αίμα του μεγαλόσωμου άντρα θύμιζε δάκρυα ορμητικά γεμάτα κατηγόρια για το κακό που μόλις είχε συμβεί. Με μια απότομη κίνηση τράβηξε το μαχαίρι και το πέταξε μακριά με την ίδια δύναμη που θα ήθελε να τινάξει από πάνω του το βάρος της άδικης πράξης του. Τα πόδια του Ιάκωβου δεν μπορούσαν να τον στηρίξουν άλλο και σωριάστηκε στο δάπεδο. Στο καφενείο, για λίγες μόνο στιγμές, επικράτησε σιωπή. Μια σιωπή μέγενη, να στίβει, να σφίγγει τα στήθη όσων βρίσκονταν μπροστά, κόβοντάς τους την ανάσα. Ο Αριστίδης έμεινε αποσβολωμένος να κοιτά τον άντρα που ποτέ του δεν είχε σκοπό να χτυπήσει, ανέστητο, και προσπάθησε να φέρει στο μυαλό του τα τελευταία δευτερόλεπτα, να καταλάβει πώς είχαν φτάσει τα πράγματα να ξεφύγουν τόσο από τον έλεγχο. Μια κακιά στιγμή ήταν όλα. Μια στιγμή που έφερε το κακό, το οποίο δεν είχε ξεκινήσει καν εκείνος. Ο Δημητρός ήταν αυτός που είχε σηκωθεί πρώτος βγάζοντας μαχαίρι. Απειλούσε να σκοτώσει τον Αριστίδη, γιατί πίστευε πως δεν του πλήρωσε όσα έπρεπε για τα ζώα που αγόρασε από εκείνον. Ο Αριστίδης, μόλις άκουσε τον Δημητρό να τον φωνάζει κλέφτη μπροστά σε όλους και να τον πλησιάζει με το βλέμμα του αποφασισμένο για το φόνο, έδωσε μια αναποδογυρίζοντας το τραπέζι με τις τσικουδιές και τους μεζέδες και σηκώθηκε να αμυνθεί, τραβώντας και εκείνος το δικό του το μαχαίρι. Ο Ιάκωβος, θέλοντας να προλάβει τους άντρες, πριν κάποιος από τους δυο σκοτωθεί, όρμησε στη μέση να τους χωρίσει. Άρπαξε τον Δημητρό από τους ώμους και όπως εκείνος σήκωσε τα χέρια του να ελευθερωθεί, τον έσπρωξε με φόρα πάνω στο μαχαίρι του Αριστίδη. Ο Ιάκωβος, αυτός ο λεβέντης κριτικός, σωριάζεται αιμόφρυτος για να μην σηκωθεί ποτέ ξανά. Η μαχαιριά του Αριστίδη του στερεί για πάντα την ικανότητα να σταθεί ή να περπατήσει ξανά. Παρόλες τις αγωνιώδεις προσπάθειες του δράστη, εντός αγωγικών δράστη, παρόλη τη φροντίδα του και παρά το γεγονός ότι ήταν ατύχημα, οι συνέπειες ορθώνονται πλέον για όλους απειλητικές. Η Κρήτη, το έθιμο της βεντέτας, ζυγώνουν τους ήρωες της ιστορίας. Ο Αριστίδης, βλέπετε, έχει ένα γιο, το Δρόσο. Και ο Ιάκωβος έχει δύο γιους, τον Νικόλα και τον Σταύρο. Και οι δύο άντρες φοβούνται ότι αυτό το κακό που έγινε, αυτή η κακιά στιγμή, θα οπλίσει τα χέρια των παιδιών τους και κανείς φυσικά δεν θέλει μια λυσίδα θανάτων στα χέρια του. Πολύτιμος σύμμαχος εδώ είναι ο παπάς του χωριού, ο Παπαμελέτης, ο αγαπημένος μου, που δεν θέλει να δει το πίμνιό του να ξεκληρίζεται από ένα άδικο ουσιαστικά κακό. Η πρόταση τώρα του Αριστίδη θα γίνει δεκτή σε μια προσπάθεια εκτόνωσης της κρίσης που ήδη έχει δημιουργηθεί με το που κυκλοφόρησαν τα νέα στο χωριό. Η οικογένεια του Ιάκωβου, η οποία όπως είπαμε ήδη είναι φτωχοί άνθρωποι, μεταφέρεται σε ένα από τα σπίτια που υπάρχει στην αυλή του Αρχοντικού.
Ο Νικόλας και ο Σταύρος θα αρχίσουν να δουλεύουν στα κτήματα του Αριστίδη και εκείνος, όταν έρθει η ώρα να παντρευτούν τα δύο παλικάρια, θα τους δώσει κάποια χωράφια, κάποια αλλιόδεντρα για να ξεκινήσουν τη ζωή τους. Μέσα σε αυτά είναι μια πολύ ωραία περιγραφή το πώς ο Αριστίδης παρέχει στον Ιάκωβο μια αναπηρική καρέκλα για να μπορεί να κινείται. Μια πάρα πολύ ωραία περιγραφή. Η φωτιά όμως που έχει ανάψει με εκείνη την άτυχη μαχαιριά είναι πάρα πολύ μεγάλη για να την αντιθασέψει λίγο χωματάκι από πάνω της. Και ειδικά όταν υπάρχουν δύο πρόσωπα τα οποία τη συνδαυλίζουν αυτή τη φωτιά. Ο πρώτος είναι ο Δρόσος, είναι ο γιος του Αριστίδη, ο οποίος είναι παράλογο να αντιδρά εκείνος, γιατί ουσιαστικά ο πατέρας το έφταιγε. Αλλά ο Δρόσος ουσιαστικά ζηλεύει πάρα πολύ τη σχέση που έχει, που αναπτύσσεται σιγά σιγά του πατέρα του με τον Σταύρο, το γιο του Ιάκωβου. Ο δεύτερος που συνδαυλίζει αυτή τη βεντέτα είναι ο γιος του Ιάκωβου, Νικόλας, ο μεγάλος, για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Δηλαδή δεν μπορεί να αποδεχθεί ότι ο αδελφός του ξέχασε τι έκανε ο Αρχοντάκης στον πατέρα τους και δουλεύει μαζί του. Βαθιά η ψυχή, πολύ βαθιά. Έχει περίεργες διαδρομές. Και τα χρόνια περνούν, οι δύο άντρες γίνονται φίλοι. Ήταν φίλοι και συνεχίζουν και δένονται και λίγο παραπάνω. Ο δεσμός τους είναι ισχυρός και επί της ουσίας. Τώρα, οι γυναίκες, η Βαγγελιό του Ιάκωβου και η Φιλιό του Αριστίδη έχουν έρθει και αυτές κοντά, όχι εύκολα, αλλά ήρθαν. Αναπτύσσουν μια συντροφικότητα, ένα δικό τους κώδικα επικοινωνίας, αν θέλετε. Και αυτό που κανείς δεν υποψιάζεται είναι κάτι που θα μπορούσε να θεργέψει ξανά τη φλόγα του θανάτου. Είναι ένας έρωτας που υποβόσκει. Ο Αριστίδης έχει και μία κόρη, τη Μυρτώ, ο δράστης ο Αριστίδης. Αγαπάει το Σταύρο, κρυφά όμως. Βέβαια η μοίρα έχει αποφασίσει να δώσει λίγο χρόνο ακόμα προτού αφήσει να γίνει το κακό, όχι σε αυτήν αλλά στην επόμενη γενιά. Είναι ο Τζάκος και η Ερυφίλη, ωραίο όνομα αυτό το Τζάκος, με πέθανες. Ο γιος του Σταύρου λοιπόν και η κόρη του Δρόσου αγαπιούνται. Ένας έρωτας όμως που θα ανοίξει την ίδια την κόλαση. Που τόσα χρόνια προσπαθούσαν οι παππούδες να εμποδίσουν να του φτάσει. Ξέρετε, τα βέλη του φτερωτού Θεού ανοίγουν πληγές. Το αίμα άφθονο. Θα γίνει ποτάμι και θα πνίξει άδικους και δίκαιους. Η βεντέτα εκείνης της μαχαιριάς της πρώτης βγαίνει από τον τάφο της, παίρνει καινούρια όπλα και παντοδύναμη πλέον καταστρέφει ζωές, ανθρώπους, πλησιάζει απειλητικά την ίδια την αγάπη, σιγά μη σας πω παρακάτω το γνωστό. Λοιπόν, και βέβαια το επιλέγω πάντα γιατί είναι κρίμα να σας στερήσω την πραγματική απόλαυση ενός συναρπαστικού ταξιδιού γεμάτου ανατροπές, γιατί έχει πολλές ανατροπές στο βιβλίο. Αυτό που μπορώ εγώ να εγγυηθώ ως αναγνώστρια, αλλά και εδώ κάνοντας χρήση της ιδιότητάς μου, αλλά και ως Λέναματα. Λοιπόν, αυτό που μπορώ να σας εγγυηθώ είναι ότι το βιβλίο θα σας συγκινήσει, θα καρδιοχτυπήσετε 100%. Θα θυμώσετε πολύ με αδικίες, θα χαμογελάσετε με όμορφες στιγμές, ακόμα και θα δακρύσετε εκεί που η ιστορία γίνεται οδυνηρή για τους ήρωες. Υπάρχουν βέβαια και τέτοιες στιγμές. Εδώ θα μπω να μιλήσω λίγο για την πρωτοεμφανιζόμενη κυρία δίπλα μου. Λοιπόν, ξέρετε ποιο είναι περίεργο και τώρα μιλάει συγγραφέας. Για πρωτοεμφανιζόμενη είναι περίεργο ότι η Θάλια έχει να διαχειριστεί πάρα πολλούς ήρωες και πάρα πολλές καταστάσεις. Και αυτό το καταφέρνει να το αποδώσει χωρίς να μπερδέψει τον αναγνώστη. Είναι πολύ βασικό αυτό, πιστέψτε με. Δηλαδή αποδίδει την όμορφη ιστορία της χωρίς να μπερδεύει. Δεν μπερδεύεστε διαβάζοντάς το, παρόλο που είναι πολυπρόσωπο βιβλίο. Οι εικόνες που σχηματίζει, πολύ ζωντανές, πάρα πολύ ζωντανές. Θεωρώ τα λαβωμένα σ' αγαπώ μια ταινία την οποία θα βρεθείτε να την παρακολουθείτε καθώς θα σχηματίζετε στην οθόνη του μυαλού σας με κάθε λέξη και με κάθε πρόταση. Τώρα, το κλίμα της εποχής, τα ήθη, τα έθιμα αποδίδονται με ακρίβεια. Αυτό είναι σαφώς στα υπέρ του βιβλίου. Οι χαρακτήρες συνάδουν με την εποχή και τον τόπο. Το λεξιλόγιο, φοβερό, η χρήση και οι αποχρώσεις της κριτικής ντοπιολαλιάς, φοβερές. Η θέση της γυναίκας, τα δικαιώματα και οι υποχρεώσεις της, η συμπεριφορά της, όλα ζωντανεύουν σωστά και με έναν, επιτρέψτε μου την έκφραση, δοσομετρητή αξιοπρόσεκτη. Τίποτα δεν προχωράει παρακάτω από όσο είναι απαιτητό. Μιλάμε για την Κρήτη των αρχών του προηγούμενου αιώνα.
η συγγραφέας ξέρει που ακριβώς να στρέψει τον προβολέα της χωρίς να αναλωθεί σε γεγονότα που δεν έχουν να κάνουν με την ιστορία της. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όπως σας είπα, λατρεμένος μου πραγματικά είναι ο Παπαμελέτης, έτσι, στο είχα πει. Και δικός της μου φαίνεται. Φαίνεται από τον τρόπο που του φαίνεται συγγραφικά. Τον Δρόσο βέβαια τον μίσησα. Και εγώ να πω ότι συμπάθησα. Όχι, θα ήσουν παράλογη. Είμαι σίγουρη ότι το ίδιο θα κάνετε και εσείς, θα τον μισήσετε με πάθος. Όχι μωρέ, εγώ πιο πολύ το Δρόσο από τον Νικόλα. Τώρα, ο έρωτας του Τζάκου και της Ερυφής είναι αναμενόμενα θεατρικός. Αυτός ο έρωτας, έτσι όπως αποδίδεται, και νομίζω του άξιζε κιόλας. Τώρα, δομικά, η ύπαρξη κεφαλαίων είναι πάρα πολύ ξεκούραστη. Αυτό το λέω πάντα, βοηθάει και τον αναγνώστη και τον συγγραφέα. Πρώτο το συγγραφέα. Τα λαβωμένα σ' αγαπώ. Ένας τίτλος που ερωτεύτηκα με το που τον άκουσα. Είναι το πρώτο βιβλίο της κυρίας και αυτή εδώ είναι η πρώτη της παρουσίαση γενικώς. Ρακώμε, λέτε. Εντάξει. Λοιπόν, είναι κοινό μυστικό. Αγαπώ πάρα πολύ να παρουσιάζω καινούργιους συγγραφείς. Βέβαια, σε αυτή την περίπτωση πρέπει να σας πω ορισμένα, γιατί τα πράγματα είναι διαφορετικά εδώ πέρα. Δεν έχει να κάνει απλά ό,τι θέλω θα πω, δεν θα μου θέλεις εσύ λογοκρισία. Λοιπόν, θα σας γυρίσω 10 χρόνια πίσω τώρα, θα σας πάω πίσω, στο 2007. Παίρνω πάρα πολλά mails αναγνωστών για το σπίτι δίπλα στο ποτάμι. Μέσα σε αυτά είναι και το δικό της. Απαντούσα σε όλους, απάντησα και σε εκείνη να την ευχαριστήσω και η Θάλια θεωρεί υποχρέωσή της να μου στείλει καινούριο mail όπου με ευχαριστεί γιατί την ευχαρίστησα. Έπρεπε να το είχα καταλάβει από εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, και τελικά κάποια πράγματα είναι μοιραία, κάποιες σχέσεις τις λέμε και καρμικές. Σημασία έχει πως η φιλία μας μετράει 10 χρόνια και περάσαμε φυσικά όλα τα σκαμπανεβάσματα μιας σχέσης που δομείται από την αρχή με ένα σοβαρό επιπλέον πρόβλημα, τη διαφορά ηλικίας. Θάλια θα μπορούσε άνετα να είναι κόρη μου. Αλλά δυστυχώς αυτό δεν μπορούσα να το δω και φταίει σε αυτό η ωριμότητα του χαρακτήρα της. Θα ανοίξω μια παρένθεση για να σας πω. Μιλάμε στο τηλέφωνο και έχουμε πιάσει μια συζήτηση περί ανέμων και υδάτων και μιλάμε για κινούμενα σχέδια. Και εκεί, παιδιά, συνειδητοποιώ πρώτη φορά την διαφορά της ηλικίας μας. Διότι τα κινούμενα σχέδια τα οποία μου αναφέρει τα δικά μου δεν τα γνωρίζει καν, αλλά τα κινούμενα σχέδια τα οποία μου αναφέρει εκείνη είναι των παιδιών μου. Τα κινούμενα σχέδια και το κατάλαβα εκείνη την ώρα γιατί πάγωσα. Και της λέω μόλις τώρα συνειδητοποιώ τα χρόνια που μας χωρίζουν ότι είσαι στην ηλικία των παιδιών μου. Άρα λοιπόν, ακριβώς επειδή δεν κατάλαβα ποτέ την ηλικία της, είχα πάρα πολλές απαιτήσεις από εκείνη, η αλήθεια είναι αυτή. Πρέπει να την έφτασα στα όρια της πάρα πολλές φορές. Λέω πάντα ότι όσοι με ξέρουν αντιλαμβάνονται αμέσως αν με ενδιαφέρει ο συνομιλητής μου από τον τρόπο με τον οποίο συμφωνώ σε ό,τι λέει. Δηλαδή, αν διαφορώ για κάποιον, συμφωνώ μόνιμα μαζί του, θα με δείτε, είναι διαλλακτικότητα, ναι. Γιατί το έχω σαν, ναι, είναι μότο ζωής, δεν αδειάζω το κεφάλι μου για να γεμίσω το δικό του. Αντίθετα, εάν με ενδιαφέρει, μπορώ να του ανοίξω το κεφάλι, προκειμένου να τον κάνω να δει όσα παραβλέπει. Τώρα στη Θάλια δεν άνοιξα το κεφάλι, ήταν και απόσταση νομίζει, για το ότι γλίτωσες. Ευθύνομαι πλήρως για την κόφωση στο ένα της αυτή. Βλέπετε, η φιλία μας δομήθηκε παραβλέποντας ένα ακόμα σοβαρό εμπόδιο και αυτό ήταν της απόστασης. Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Αυτό το εμπόδιο βέβαια το κάλυπταν πολύ ωραία τηλεφωνήματα κάθε μέρα. Καμιά φορά και 2 φορές την μέρα. Βέβαια, ευτυχώς μου τα έλεγε όλα και έτσι θέλω να πιστεύω ότι πρόλαβα κάποιες κακοτοπιές στη ζωή της, έστω και με απώλεια ακοής. Τώρα, εντάξει, έχασε ένα αυτή, έχει τ' άλλο. Με τη Θάλια, επειδή ήταν μανιώδης αναγνώστρια, έχω απολαύσει ατελείωτες συζητήσεις για βιβλία και είναι εκείνη η οποία τα τελευταία χρόνια διαβάζει τα δικά μου ζήλια πριν παραδοθούν. Χειρόγραφα δηλαδή. Και αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν και η οξυδέρκεια της και οι σωστές παρατηρήσεις της. Βέβαια τώρα που το σκέφτομαι, με όσα έχει ζήσει και ακούσει από μένα, ήταν ζήτημα χρόνου να δοκιμάσει και εκείνη τις δυνάμεις της στη συγγραφή. Ξέρετε τι λένε, με στραβό να κοιμηθείς, το πρωί θα λιθορήσεις. Έτσι έλεγε η γιαγιά μου.
Δεν είχε ποτέ πρόβλημα ούτε στην έκφραση και στην γραπτή κατάθεση απόψεων, γιατί ξέρετε στην αρχή ήταν μακροσκελή mail, σε ντόνια μιλάμε. Η Θάλια το είχε από τότε. Όταν για πρώτη φορά λοιπόν την επισκέφθηκε η επιθυμία να γράψει μυθιστόρημα, εδώ φανταστείτε λίγο την εικόνα, έπρεπε να μου το πει στο τηλέφωνο. Μέχρι να μου την πει, είχε έναν ωραιότατο γλωσσοδέτη, τον απόλαυσα, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο. Εκείνη την ώρα ίσως φοβήθηκε τη Μαντά, όχι τη Λένα, τη φίλη και κουμπάρα της, και από την πλευρά μου και είναι η πρώτη φορά που θα το ακούσει η κυρία αυτό. Για πρώτη φορά δεν λειτουργήσα ως φίλη και οπωσδήποτε όχι σαν Μαντά. Ξαφνικά η Θάλια έγινε ένα παιδί. Ένα παιδί που με χρειάζεται για τα πρώτα του βήματα, που μου απλώνει το χέρι και σε κάτι που ήξερα και μπορούσα να τη βοηθήσω. Υποσυνείδητα καμάρωσα και λίγο που την είχα επηρεάσει, μόνο που δεν της είπα τίποτα. Περίμενα να δω τι μπορούσε να κάνει. Για όσους δεν το ξέρετε, τα λαβωμένα σ' αγαπώ δεν είναι το πρώτο της πόνημα, είναι το δεύτερο. Το πρώτο της πόνημα λοιπόν είχε όλες τις αδυναμίες του πρώιμου, αλλά έδειχνε ότι υπήρχε κάτι, υπήρχε φλέβα. Παρόλο που την παρότρινα βεβαίως να το στείλει σε εκδόσεις Ψυχογιός, ήξερα ότι δεν είχε ελπίδες, αλλά έπρεπε να τσεκάρω κι εγώ. Η απογοήτευση ή θα την αποθάρρυνε, ή το μικρόβιο ήταν τοποθετημένο βαθιά και δεν θα την πτώσει. Ευχόμουν να συμβεί το δεύτερο και όταν αρκετό καιρό αργότερα μου ανακοίνωσε τα σχέδιά της για τα λαβωμένα σ' αγαπώ, νομίζω ότι στάθηκα πάρα πολύ ικανοποιημένη. Λέω, οκ, το έχουμε, πάμε να δούμε για τη συνέχεια. Μου στέλνει τις πρώτες 20 σελίδες από αυτό το βιβλίο, τα λαβωμένα σ' αγαπώ. Της κάνω 1-2 παρατηρήσεις και μετά της απαγορεύω να μου στείλει έστω και μια λέξη. Της απαγορεύω να μου πει έστω και το παραμικρό για την εξέλιξη της ιστορίας. Της ξεκαθάρισα ότι θα ήταν μόνη της στη συνέχεια και ότι κατάφερνε δεν έπρεπε να το καταφέρει μόνη της. Το διάβασα φυσικά ολοκληρωμένο, λίγο πριν το στείλει σε εκδόσεις Ψυχογιός, και φυσικά μοιράστηκα την αγωνία της μέχρι να πάρει την απάντηση. Μπορώ να σας πω ότι εκεί γύρισα λίγο στα πρώτα βήματα τα δικά μου, το καρδιοχτύπη, μέχρι να πάρουν το τηλέφωνο, να σε πάρουν τηλέφωνο και να σου πούνε ναι, θα εκδοθεί. Γιατί τώρα, παλιά ήταν γράμματο, νομίζω είναι mail η απόρριψη. Δηλαδή, ευγενικά μεν, αλλά σου λένε ευχαριστούμε πάρα πολύ, δεν θα πάρουμε, αλλά είναι σε mail, αν χτυπήσει τηλέφωνο, είναι έτσι καλό σημάδι. Λοιπόν, το αποτέλεσμα το έχετε πια στα χέρια σας. Είναι, όπως σας είπα, ένα βιβλίο άρτιο. Ένα βιβλίο που μιλάει τη σωστή γλώσσα για συναισθήματα τα οποία θα υπάρχουν, υπήρχαν, θα υπάρχουν πάντα. Αγάπη, έρωτας, φιλία, δίψα για εκδίκηση, παράπονο, πίκρα, όλα αυτά υπάρχουν μέσα σε αυτό το βιβλίο μαζί με τις ανατροπές του. Δεν θα σας πω αν συμφώνησα ή διαφώνησα για κάποιους από τους ήρωες και όπως επέλεξε να τους δώσει, γιατί, όπως λέω πάντα, ένας συγγραφέας είναι ο Θεός του βιβλίου. Έχει δικαίωμα ζωής και θανάτου στους ήρωες του. Άρα δεν χρειάζεται να πω, να κρίνω. Δεν έκρινα ποτέ την έκβαση, ούτως ή άλλως. Λοιπόν, πριν κλείσω, θέλω να πω 2 πράγματα ακόμα για μια λέξη πολύ σπάνια για την εποχή μας. Και είναι η λέξη ήθος. Νομίζω ότι η Θάλια η Ψαράτη έχει λάβαρο στη ζωή της. Και θα σας πω και κάτι ακόμα. Στα τόσα χρόνια που η Λένα Μαντά ανέβηκε εκεί που εσείς οι αναγνώστες φτάσατε, βρέθηκε αντιμέτωπη με ανθρώπους που προσπάθησαν να την εκμεταλλευτούν. Που χρησιμοποίησαν το όνομά της ακόμα και αν είχαν ανταλλάξει μόνο μια καλημέρα μαζί της. Το πιο οδυνηρό ήταν ότι υπήρξαν άνθρωποι που με ήξεραν από πριν και όμως άλλαξαν όταν έγινε αυτή που ήμουν. Η Θάλια δεν ανήκει σε αυτούς. Ποτέ δεν χρησιμοποίησε τη φιλία μας και είναι προς τιμή της αυτό, γιατί όταν έγραψε την εισαγωγή του βιβλίου, τον πρόλογο, αρνήθηκε να με συμπεριλάβει και βεβαίως το άκουσε, γιατί εγώ της έδωσα το πράσινο φως να το κάνει. Ήταν η δική μου προτροπή δηλαδή, για να με αναφέρει στον πρόλογό της, κοινοποιώντας έτσι στο πλατή κοινό τη σχέση της μαζί μου.
Κλείνοντας, θα επαναλάβω αυτό που έχω ήδη πει στο blog των εκδόσεων Ψυχογιός. Δεν το κρύβω ότι καμαρώνω για εκείνη. Και κάτι ακόμα που δεν θα κρύψω, και να το έχετε όλοι υπόψη σας, είναι ότι το μάτι μου και το χέρι μου θα είναι πάντα πάνω της. Γιατί νιώθω ότι έχει να δώσει μια καλή συνέχεια. Ξέρετε, όταν βλέπω το πρώτο βιβλίο ενός πρωτοεμφανιζόμενου συγγραφέα, ανησυχώ πάρα πολύ για τη συνέχεια. Το πρώτο είναι πάντα καλό. Μετά τι κάνουμε. Εδώ είμαι σίγουρη ότι έχει να δώσει μια πάρα πολύ καλή συνέχεια, την οποία και αναμένω. Άλλωστε, εδώ είμαστε, πρώτοι εγώ, ναι, όπως πάντα. Τα υπόλοιπα είναι δικά μας και δεν σας αφορούν. Είναι αυτά που λέμε κάθε μέρα στα τηλεφωνήματά μας. Εγώ αυτό που έχω να της πω εδώ είναι καλοτάξιδο, καλώς όρισες στις εκδόσεις Ψυχογιός, και κάτι πάρα πολύ δυσάρεστο, ήρθε η ώρα να μιλήσεις. Καλησπέρα σας και από μένα. Λοιπόν, τι να σας πω τώρα. Όπως θα γνωρίζουμε κάποιον, συνήθως μας το συστήνουν πρώτη φορά και ακολουθούν κάποιες στιγμές αμηχανίας και υπάρχει μια αμοιβαία κατανόηση προς αυτήν. Ετούμε τη δική σας κατανόηση στη δική μου αμηχανία. Και είναι η πρώτη φορά που καλούμε να μιλήσω σε τόσο κόσμο. Δεν περίμενα επουδενή ότι θα ήταν τόσος. Και θέλω να μου επιτρέψετε, προκειμένου να καταφέρω να σας πω όσα θέλω, να κοιτάω λίγο τα σκονάκια μου, γιατί αλλιώς θα μείνουμε και θα κοιτιόμαστε έτσι και θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τα βιβλία τα αγαπούσα από παιδί. Και επειδή ανάμεσα στον κόσμο είναι και οι συμμαθητές μου από το σχολείο και μπορεί να νομίζω ότι δουλευόμαστε, δεν εννοώ τα σχολικά. Εννοώ τα λογοτεχνικά. Η λογοτεχνία ήταν πάντα το μεράκι μου και δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν ξέρω πώς βγήκε και πώς θα βγει όλο αυτό. Είμαι από τους ανθρώπους που δεν μπορούν να καταπιεστούν όταν κάτι και δεν τους αρέσει, γι' αυτό το λόγο και δεν διέπρεψα στα μαθητικά μου χρόνια. Με μάγευε πάντοτε όμως ο τρόπος με τον οποίο οι λέξεις, όταν τις επιλέξει κάποιος με σεβασμό, τρυφερότητα και τις χρησιμοποιήσει σωστά, μπορούν να μετατραπούν σε ένα μαγικό χαλί που μπορεί να μας ταξιδέψει σε κόσμους και εποχές πολύ μακριά από την καθημερινότητά μας. Με τον πλούτο και τη γενεδορία τους μας χαρίζουν όμορφες εικόνες και έντονα συναισθήματα που μπορούν να λειτουργήσουν σαν ένα μυστικό καταφύγιο για την ψυχή μας όταν εκείνη έχει ανάγκη να αποδράσει, να ξαποστάσει από όσα καθημερινά μπορούν να τη βασανίζουν. Άλλες φορές βέβαια μπορούν να μας πικράνουν, να μας πονέσουν, να αξίζουν πληγές που εμείς πιστεύαμε πως ήταν από καιρό κλειστές. Γι' αυτό και πιστεύω πως πρέπει κανείς να τις σέβεται, γιατί όπως ξέρουν να μας αγκαλιάζουν και να μας ταξιδεύουν, ξέρουν καλά και να εκδικούνται ή να τιμωρούν. Από πολύ μικρή είχα αυτή την πεποίθηση και αυτό έχει λειτουργήσει στη ζωή μου άλλοτε σαν ισχυρή αξία και άλλοτε σαν τροχοπέδι. Προσπαθούσα τις περισσότερες φορές να τις χρησιμοποιώ με σύνεση ώστε να μην τους επιτρέψω να πληγώσουν τους ανθρώπους που αγαπώ, και αυτή ήταν η καλή όψη. Το κακό ήταν ότι το δέος που αισθανόμουν απέναντί τους κάθε φορά που διάβαζα ένα βιβλίο που κατάφερε να με συνεπάρει, με έκανε να φοβάμαι πως προσωπικά δεν θα κατόρθωνα ποτέ να τις χρησιμοποιήσω με τέτοιο τρόπο, ώστε να βγει ένα αποτέλεσμα το οποίο θα ευχαριστούσε πρώτα απ' όλους εμένα, θα με έκανε να περάσω όμορφα, και έπειτα θα ήταν αξιοπρεπές να το διαβάσει και κάποιος άλλος. Δεν ήταν λίγες οι φορές που το μυαλό μου σκάρωνε διάφορες ιστορίες που γύρευαν να βγουν στο φως, όμως τις τρίμωχνα με δύναμη στο βαθύ σκοτάδι. Όπως μπορεί να απολαμβάνουμε τη θέα και την αίσθηση της απόδρασης που μας προσφέρει ένα ταξίδι με το αεροπλάνο, αλλά δεν θα πηγαίναμε ποτέ στην καμπίνα του πλουτηρίου να το πάρουμε. Με τον ίδιο τρόπο φοβόμουν και εγώ να πιάσω το πιλωτήριο της δικής μου ψυχής και να της επιτρέψω να ορίσει εκείνη τη διαδρομή που ονειρευόταν να κάνει. Όλα αυτά μέχρι το καλοκαίρι του 2014. Εγώ θα μιλήσω για το βιβλίο το οποίο έφτασε στα χέρια. Το άλλο το αφήνω στην άκρη, γιατί εκείνο, εντάξει, με αυτό στην ουσία είχα πιο πολύ αυτοπεποίθηση κι εγώ και δύναμη και έρωτα. Ναι. Το καλοκαίρι του 2014 λοιπόν, σε μια καλοκαιρινή συναυλία στο Θέατρο Δάσους, Γιάννης Χαρούλης, άκουσα μια ξεχωριστή ερμηνεία του Ερωτόκριτου. Μου είναι πάρα πολύ δύσκολο να θυμηθώ πόσες φορές έπιασα τον εαυτό μου να ανατριχιάζει εκείνο το βράδυ. Ο λόγος δεν ήταν μόνο τα τραγούδια που έκαναν την ατμόσφαιρα να είναι τόσο μαγική. Η βασικότερη αιτία ήταν γιατί εκείνη τη βραδιά άρχισαν να γεννιούνται μέσα μου οι ήρωες του βιβλίου.
Πρώτοι ερηφίλοι, δίπλα τους ο Τζάκος, ο Δρόσος, ο Ιάκωβος, ο Αριστίδης, ένας-ένας, με τον δυναμισμό τους να δηλώνει ξεκάθαρα αυτή τη φορά πως δεν θα επέτρεπα τους φόβους μου να μείνουν πίσω. Γιατί? Αφού μου αρέσει. Στην αρχή πίστευα ότι είχα επηρεαστεί από την ατμόσφαιρα που επικρατούσε στον χώρο, όμως εκείνη επέστρεφα συνέχεια στο μυαλό μου, μαζί του Χαρούλης, γι' αυτό την έσπασα. Και η εικόνα τους γινόταν όλο και πιο ζωντανή, οι φωνές τους σιγούσαν δυνατά στο μυαλό μου και πάλι όμως δεν ξεκίνησα να γράφω ακόμη. Άφησα μήνες να περάσουν και με έκπληξη συνειδητοποιούσα πως όσο καιρός περνούσε η ιστορία του Τζάκου και της Ερηφίλης είχε σφινωθεί και κατακτούσε όλο και περισσότερο χώρο στην ψυχή μου. Μέχρι που τελικά ένιωσα ότι δεν μπορούσα να του σταθώ άλλο. Οι ήρωές μου επέλεξαν την Κρήτη μιας παλιότερης εποχής για να ζήσουν τις ζωές τους και εγώ δεν θέλησα να τους χαλάσω χατήρι και να αλλάξω κάτι, αφού αγαπώ πολύ βαθιά αυτό το νησί, παρόλο που δεν έχω πάει ποτέ. Η αιτία που αγαπώ την Κρήτη πρέπει να ξεκινά κάπου από τα παιδικά μου χρόνια. Βλέπετε, υπάρχει στο πολύ στενό περιβάλλον της οικογένειάς μου. Δεν έχει έρθει σήμερα, με πούλησε, έτσι. Με πούλησε. Απαράδεκτος είναι. Κάποιος άνθρωπος, ο οποίος έχει γεννηθεί, έχει μεγαλώσει, η ζωή του τον έφερε και ευτυχώς σε εμάς. Όμως αυτοί οι άνθρωποι που φεύγουν από αυτό το νησί νομίζω ότι το κουβαλάνε μαζί τους. Το φέρουν στην ψυχή τους. Έτσι λοιπόν και ο Γιώργος Σταθουράκης με την οικογένειά του, οι οποίοι είναι για μας από εκείνες τις φιλίες που είναι καλύτεροι. Σταθουράκης, Άτσης. Εγώ κριτικό το ξέρω ποιος είναι. Ο Γιώργος ο κριτικός είναι, δεν είναι αυτό το επίθετό του. Για να σου εκδώσω να καταλάβεις ποιος Γιώργος εννοώ, γιατί είναι πολλοί. Εντάξει, το λύσαμε, να συνεχίσω. Okay. Λοιπόν, δεν λείπανε ποτέ από τα τραπέζια και τις οικογενειακές γιορτές και εκείνος έχοντας πάντα τη λύρα του μαζί ήθελε να φέρει τον τόπο του στο σπίτι μας. Και το κατάφερε. Έχοντας συνδυάσει λοιπόν ευχάριστες παιδικές μου αναμνήσεις με αυτόν τον τόπο, νομίζω ότι σιγά σιγά τον αγάπησα. Οπότε όταν ήρθε η ώρα και μου ήρθε αυτή η ιδέα, μου φάνηκε δύσκολη, αλλά δεν ήθελα να την αφήσω πίσω. Το γεγονός πως δεν έτυχε να πάω βέβαια με έκανε να διστάσω στην αρχή, αλλά ο Τζάκος θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο εκτός από κριτικός. Έψαξα λοιπόν, χρειάστηκε πολλές φορές να ρωτήσω πράγματα και ακόμη περισσότερες να διαβάσω, μέχρι τελικά να ταξιδέψω πρώτη με τους ήρωές μου σε άλλες εποχές, άγνωστα μονοπάτια και σιγά σιγά να ξεδιπλώσω με σεβασμό και πάρα πολύ μεγάλη αγάπη την ιστορία τους. Διάβασα βιβλία που αφορούσαν την Κρήτη εκείνης της εποχής, βιβλία σχετικά με τη βεντέτα, τους ηθικούς κώδικες, τους κανόνες, λεξικά, προκειμένου να καταφέρω να αποδώσω την τοπιολαλιά και όσο πιο πολύ διάβαζα, τόσο πιο πολύ σεβόμουν και αγαπούσα αυτόν τον τόπο. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα, η διαδικασία της έρευνας είναι πάρα πολύ όμορφη πριν ξεκινήσει να γράψει κανείς ένα βιβλίο. Όταν όμως ήρθε στη στιγμή να ξεκινήσω να γράφω, τότε ξεκίνησε η πραγματική μαγεία. Τότε η οθόνη του υπολογιστή μου μετατράπηκε για μένα σαν μια πύλη για ένα παράλληλο σύμπαν. Γινόταν η δική μου μυστική είσοδος για έναν κόσμο, τον οποίο μπορούσα εγώ να δημιουργήσω χρησιμοποιώντας τα δικά μου χρώματα και εκεί πέρα τα πάντα μπορούσαν να συμβούν. Από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Είχα καταφέρει τελικά να πιάσω το τιμόνι και να αφήσω την ψυχή μου ελεύθερη να ορίσει τη διαδρομή που εκείνη ήθελε να ακολουθήσει. Και ελπίζω να καταφέρω να ζήσω αρκετές φορές ακόμα αυτή την εμπειρία. Γιατί όταν δοκιμάσει κάποιος αυτό το ταξίδι, δύσκολα επιστρέφει και όταν επιστρέψει θέλει να ξαναγυρίσει και ξανά και ξανά. Την ίδια ανυπομονησία λοιπόν νιώθω τώρα, λίγο πριν ξεκινήσω να γράφω το επόμενο βιβλίο. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Όποιος θέλει να μάθει κάτι επιπλέον θα έχει το λόγο σε λίγο να ρωτήσει, νομίζω έτσι δεν γίνεται, έτσι μου είπαν ότι γίνεται σε αυτές τις διαδικασίες, δεν ξέρω. Χρωστάω όμως κάποια ευχαριστώ πριν κλείσω. Το μεγαλύτερο από όλα στον άντρα μου, Πούντος. Είναι πίσω γιατί έχει το παιδί. Αν δεν ήταν εκείνος όμως, είναι πάρα πολύ σημαντικό και σπάνιο στις εποχές μας ο άνθρωπός σου να σέβεται και να στηρίζει απόλυτα τις ανάγκες σου. Ο Γιώργος όχι μόνο με πίστεψε και με στήριξε από την αρχή, αλλά όταν συνειδητοποίησε πόσο πολύ αγάπησα αυτό που είχα ξεκινήσει να κάνω,
Χωρίς σύγνωση ιδιοτέλειας και εγωισμού, έπαιρνε κάθε Παρασκευή απόγευμα την κόρη μας, πήγαινε στο χωριό, εδώ πρέπει να ευχαριστήσω και την πεθερά μου που δεν με παρεξήγησε ποτέ, και επέστρεφαν Κυριακή απόγευμα προκειμένου να έχω εγώ το Σαββατοκύριακο ελεύθερο να γράψω. Δεν της ανασχέτισε στιγμή, δεν διαμαρτυρήθηκε ποτέ, πάντα με στήριζε, αισθανόταν, με ρωτούσε πώς ένιωθα, αν προχώρησα όσο ήθελα, αν ήμουν ικανοποιημένη. Αν δεν είχε δείξει εκείνο την κατανόηση και τον σεβασμό που έδειξε, το βιβλίο αυτό δεν θα ήταν τώρα στα χέρια σας, ούτε και στα δικά μου, σε αυτή τη μορφή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και στη μικρή μας που δεν διαμαρτυρήθηκε ποτέ για όσες φορές χρειάστηκε να αποχωρήσει τη μαμά της. Το επόμενο το ευχαριστώ, υποθέτω το χρωστάω στη μητέρα μου. Και αυτό γιατί για την εξέλιξη των παιδιών μας παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο το τι βλέπουν από εμάς καθημερινά στο σπίτι και οι προσλαμβάνωσες που έχουν. Όταν λοιπόν ήμουν εγώ παιδί, έβλεπα τη δική μου μητέρα να διαβάζει συνεχώς βιβλία, χωρίς όμως να με πιέζει να το κάνω κι εγώ. Έξυπνη κίνηση, αφενός ήμουνα πολύ στραβόξυλο και δεν αντιδρούσα καλά υποπίεση. Αφετέρου, τα παιδιά όσο τα πιέζεις τείνουν να κατευθυνθούν πάντα προς το αντίθετο. Κάποια στιγμή όμως βλέποντάς την, κινήθηκε η περιέργεια τι είναι αυτό το οποίο τη συνεπαίνει τόσο πολύ σε αυτή τη διαδικασία. Τότε η βιβλιοθήκη μου γέμισε με βιβλία, μου τα άφερνε, μου τα επέλεγε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και σιγά σιγά τροφοδότησε αυτή την εξάρτηση. Ήταν ο ντίλερ μου. Ναι. Ξεκινήσαμε με Παπαδιαμάντη, Ξενόπουλο, Άλκη Ζέη, μιλάγα πιο μεγάλα, δεν μιλάγα τα παραμυθάκια. Οπότε ήταν αδύνατο να μην πάθω εξάρτηση. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί αν δεν τα αγαπούσες εσύ, δεν θα τα αγαπούσα τώρα κι εγώ. Σχετικά με τα ευχαριστώ που χρωστάω στην κυρία που κάθεται δίπλα μου, έχω γράψει στον πρόλογο του βιβλίου, τα έχω πει αναλυτικά, αλλά σαν το φιλάλγυρο που κρατά τους θησαυρούς του, θα ήθελα να κρατήσω κι εγώ για μένα όσα έχουμε περάσει μαζί και να μην πω σε λεπτομέρειες. Νομίζω είναι καλύτερα έτσι. Εσύ ξέρεις πιο πολλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα και για όσα ξέρεις και για όσα δεν ξέρεις. Κλείνοντας, να μην πω με άλλες ευχαριστίες, δεν είμαστε και στα Όσκαρ. Πρέπει να ευχαριστήσω πάρα πολύ τις εκδόσεις Ψυχογιός. Στην εποχή που ζούμε, οι ευκαιρίες πλέον δεν δίνονται εύκολα στους ανθρώπους. Είναι πάρα πολύ δύσκολη περίοδος για το βιβλίο και σε μια τέτοια περίοδο εκδόσεις Ψυχογιός έδωσαν την ευκαιρία σε μένα, άνοιξαν την πόρτα τους και δεν θα ξεχάσω ποτέ πως με βοήθησαν να κάνω το όνειρό μου πραγματικότητα. Κάτι άλλο το οποίο δεν θα ξεχάσω κατά τη διάρκεια της συνεργασίας μας είναι επειδή η αναγγελία της έκδοσης του βιβλίου, η απόφαση μάλλον της έκδοσης του βιβλίου, μου ανακοινώθηκε σχεδόν την ίδια εβδομάδα που έμαθα ότι είμαι έγκυος στο δεύτερο παιδάκι μου. Ακολούθησε μια πολύ δύσκολη εγκυμοσύνη. Ταυτόχρονα όμως είχε ξεκινήσει και η συνεργασία και έτρεχαν κάποιες προθεσμίες για την επιμέλεια, για πράγματα που έπρεπε να γίνουν. Δεν με πίεσαν ποτέ και ήταν δίπλα μου σαν να γνωριζόμασταν από χρόνια, σαν να ήμασταν φίλοι. Με στήριζαν, με ρωτούσαν, προσπαθούσαν να με ξεαγχώσουν. Η Άννα Ημαράντη, η Αγγέλα Εσωτηρίου. Η κυκλοφορία, ναι, γέννησα 30 Οκτωβρίου και το βιβλίο κυκλοφόρησε 10 Νοεμβρίου. Ναι. Νιώθω πάρα πολύ τυχερή και για τη συνεργασία και για την γνωριμία με αυτούς τους ανθρώπους. Ευχαριστώ πάρα πολύ και από καρδιάς. Δεν έχω να σας πω τίποτα περισσότερο, ειλικρινά με το ζόρι κρατιέμαι. Έχω συγκινηθεί πάρα πολύ. Από εδώ και πέρα ο λόγος σε εσάς, όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, όσο ακόμα είμαι όρθια, μπορεί να το κάνει. Εντάξει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς που ήρθατε. Έχει έρθει κόσμος από μακριά. Φίλοι μου από άλλη πόλη, άνθρωποι που δεν περίμενα να τους θα δω. Φίλοι, παιδικοί, συγγενείς. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη γιατί ο πρώτος άνθρωπος που αντίκρισα μόλις ήρθα, ξέρεις ποιος ήταν? Ο δάσκαλός μου στο δημοτικό. Ήταν ο αγαπητός. Ο κύριος Γιώργος. Ήταν Γιώργος κι αυτός, έτσι. Με κυνηγάει αυτό το όνομα. Ήταν ο δάσκαλός μου στο δημοτικό. Συγκινήθηκα πάρα πολύ. Ξεκίνησε πάρα πολύ ευχάριστα η βραδιά. Σας ευχαριστώ όλους έναν. Αγκάλιασα και φίλησα όσους μπόρεσα. Όσους δεν είδα, μη μου θυμώσετε.
Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ, μέσα από την καρδιά μου, ειλικρινά. Τα λέει ευχαριστώ μέχρι αύριο. Δεν θα φύγουμε ποτέ. Λοιπόν, να πω και εγώ ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για όλους εσάς που ήσασταν εδώ. Η κυρία Θαλία Ψαραή, συγγραφέας του βιβλίου, θα σε δουλεύω τώρα, είναι στη διάθεση σας για να υπογράψετε τα αντίτυπά σας. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Ακόμα λέγονται αυτές οι ευχές και η Θάλια στη διάθεση σας. Να είστε καλά.